Απόψεις περί υποκριτικής. Ερώτηση. Τι είναι έμπνευση? Απάντηση. Η έμπνευση νοείται γενικά ως μια απροσδόκητη, δημιουργική, διαφωτιστική ιδέα, μια σκέψη ή ξαφνική συνειδητοποίηση που οδηγεί κάποιον ιδίως σε μια πνευματική δραστηριότητα. Ερώτηση. Και τι σημαίνει έμπνευση στην διαδικασία υποκριτικής? Απάντηση. Σε αντίθεση με την γενική άποψη, η έμπνευση στην διαδικασία υποκριτικής δεν πηγάζει από μας τους ίδιους. Είναι πάντα κάτι που μας προσεγγίζει από έξω, από τον σκηνοθέτη, από τον συνεργάτη ηθοποιό, από τον σκηνικό χώρο, από τα σκηνικά αντικείμενα κτλ. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται ένα είδος σκηνικής επικοινωνίας με όλους και όλα. Michael Seibel, Bodily Experienced Approach in Acting.